ήρθατε κοντά μας. Είναι ένα αφιέρωμα του παπά. Μετά τα 10 χρόνια, περάσαν και όλα τα 4 μας έφυγε. Αυτό ήταν το πρώτο του τραγούδι που έγραψε και το ερμήνευσε ο Νίκος ο Γιουλάκης το 1961. Προχωράμε. Ας σας πούμε ένα το ξέρω, το πει Βάσια Χειρίδων, η οποία είναι Κυπραία και θα σας πει και ένα τραγούδι αργότερα που είναι ο Εθνικός Ύμνος της Κύπρου. Το λένε στους Λάτσες, τα από τώρα. Πάμε. Κάτσε βρέχαρε να τα πιείς, να δεις τι κλέφτια κάνεις, να δεις το γατσάρι σου, πόνα
έζησα. Προκοπή δεν είδα και δεν γλέντισα. Τη ζωή την είδα και την έζησα. Προκοπή δεν είδα και δεν γλέντισα. Περπάτα ίσια σένα και ταπεινά, μέτρα και